Αρχίζει το βίντεο. Ο κύριος Γαργαλίτσας. Χάρτινη πόλη. Ήταν ένα ζεστό ιόριστο πρωινό, στο μικρό σπιτάκι του δάσους. Ο κύριος Γαργαλίτσας κοιμόταν. Ίσως δεν ξέρετε πως υπάρχουν και γαργαλίτσες. Μα και βέβαια υπάρχουν. Οι γαργαλίτσες είναι μικροί και στρογγυλοί και έχουν κάτι περίεργα χέρια που τεντώνουν και τεντώνουν και τεντώνουν. Αδελίωτα είναι τα χέρια τους. Ο κύριος Γαργαλίτσας κοιμόταν για τα καλά. Έβλεπε μάλιστα και ένα όνειρο που θα πρέπει να ήταν πολύ αστείο το όνειρο αυτό, γιατί γελούσε τόσο δυνατά που ξύπνησε. Κάθισε στο κρεβάτι του, τεντούσε τα ατελείωτα χέρια του και χασμουρήθηκε δυνατά. Η κοιλιά μου γουργουρίζει, σκέφτηκε. Ξέρετε λοιπόν τι έκανε? Τέντωσε το ένα από τα ατελείωτα χέρια του και άνοιξε την πόρτα της κρεβατοκάμαρας. Το χέρι του κατέβηκε τη σκάλα, άνοιξε την πόρτα της κουζίνας και έφτασε μέχρι το ντουλάπι και βρήκε το κουτί με τα μπισκότα. Το ατελείωτο χέρι του πήρε ένα μπισκότο και το έφερε στον κύριο Γαργαλίτσα, που βρισκόταν ακόμα στο κρεβάτι του. Όπως βλέπετε, είναι πολύ χρήσιμο να έχει κάποιος μακριά χέρια σαν τον κύριο Γαργαλίτσα. Λίγο αργότερα, αφού έσυρσε το κρεβάτι του και φάγε το πρωινό του, ξεκίνησε για μια βόλτα στο δάσος. Σήμερα είναι μια μέρα πολύ γαργαλιστική, σκέφτηκε και με τα μάτια του ορθάνυχτα, ψάχνοντας να βρει κάποιον να γαργαλίσει. Έπρεπε να βρει οπωσδήποτε κάποιον να γαργαλίσει. Τελικά, ο κύριος Γαργαλίτσας έφτασε σε ένα σχολείο. Δεν έβλεπε κανέναν γύρω του, έτσι τέντωσε τα ατελείωτα χέρια του μέχρι το προβάδι του παραθύρου. Σκαρφάλωσε και κρυφοκοίταξε μέσα από το ανοιχτό παράθυρο. Είδε μια σχολική αίθουσα. Τα παιδιά καθόντουσαν στα θρανία τους και ο δάσκαλος έγραφε στο πίνακα. Αφού περίμενε λιγάκι, πέρασε το χέρι του μέσα από το ανοιχτό παράθυρο. Πλησίασε τον δάσκαλο, που το στάθηκε λιγάκι και ύστερα άρχισε να τον γαργαλάει. Ο δάσκαλος συνέχτηκε πάνω και γύρισε γρήγορα να δει ποιος ήταν. Περίεργο, πίσω του δεν υπήρχε κανείς. Ο κύριος Γαργαλίτσας διασκέδασε αφάνταστα. Περίμενε ένα λεπτάκι και μετά γαργάλισε ξανά τον δάσκαλο. Αυτή τη φορά συνέχισε να τον γαργαλάει μέχρι που ακούσε να φωνάζει. Σταμάτα, σταμάτα επιτέλους. Τα παιδιά είχαν σκάσει στα γέλια. Ενώ μέσα στη τάξη υπήρχε απίστευτη φασαρία. Αφού διασκέδασε αρκετά, ο κύριος Γαργαλίτσας τράβηξε σιγά σιγά το χέρι του μέσα από το ανοιχτό παράθυρο, χοροπήδησε στην αυλή, αφήνοντας το καημένο τον δάσκαλο άκλειτο να προσπαθεί να καταλάβει τι του συνέβη, όμως ήταν αδύνατο. Έτσι ο κύριος Γαργαλίτσας τράβηξε για την πόλη. Εκεί πέρασε μια υπέροχη μέρα. Πρώτον απ' όλους γαργάρισε το τροχονόμο που βρισκόταν σε ένα κεντρικό σταυροδρόμι και έκανε σήματα στα αυτοκίνητα. Αμέσως δημιουργήθηκε τρομερό μποτιλιάρισμα. Μετά γαργάρισε το μανάβι που τακτοποίησε τα μήλα του στη βιτρίνα του μαγαζιού. Ο μανάβης έκανε μια μεγάλη βουτιά μέσα στα μήλα που κατραγύλεσαν σε όλο το μαγαζί. Λίγο πιο κάτω, στο σιδηροδρομικό σταθμό, ένας σταθμάρχης ήταν έτοιμος να σηκώσει τη σημειούλα του για να ξεκινήσει το τρένο. Μα καθώς σηκώνει το χέρι του ψηλά, ο κύριος Γαργαλίτσας ξέρετε τι έκανε? Τον γαργάλισε και κάθε φορά που πήγαινε να σηκώσει τη σημαία, ο κύριος Γαργαλίτσας τον γαργαλούσε, με αποτέλεσμα το τρένο να καθυστερήσει 10 ολόκληρα λεπτά. Οι επιβάτες έγιναν έξω φρενών. Εκείνη τη μέρα ο κύριος Γαργαλίτσας γαργάλισε τους πάντες. Γαργάλισε και τον γιατρό, γαργάλισε και τον Κρεοπόλη, γαργάλισε ακόμα και τον κύριο Γραμματοσημόπουλο, τον γέρο ταχυδρόμο. Ο καημένος από το πολύ γαργάλιμα έρισε κατά λάθος όλα τα γράμματα μέσα στις λάσπες. Σαν πέρασε η ώρα, ο κύριος Γαργαλίτσας ήρθε στο σπίτι του, κάθισε στο λουλουδένιο πολυθρόν του και γελούσε μόνος του. Δεν κρατιόταν από τα γέλια, κάθε φορά που θυμόταν όλους αυτούς που είχε γαργαλίσει. Αν λοιπόν γαργαλιέστε εύκολα, φυλαχτείτε από τον κύριο Γαργαλίτσα και από τα ατελείωτα μακριά χέρια του, που ξέρετε, αυτή τη στιγμή που διαβάζετε μπορεί να είναι κάπου κοντά σας.
να ζεστά τελείως το χέρι του, να πλησιάζει κιόλας την πόρτα του δωματίου σας. Μπορεί να την ανοίξει και πρωτού καταλάβετε καλά τι συμβαίνει, να σας γαργαλίσει. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο μας με τον κύριο Γαργαλίτσα. Μπορείτε να δείτε άλλα βίντεο που έχουμε φτιάξει για σας.